τι έχουμε. Έλα. Είμαστε εδώ. Σέρκ να πούμε, Alpha Edition 80 άλογα. Εδώ με μπάμπι με KX 2,5. Πάμε λίγο χώμα. Λίγο σούζα, λίγο άλμα, λίγο απ' όλα. Πάμε χώμα. Το καριόλι ρε μαλάκα. Θα το γαμίσω. Έχει χάρη βασικά που έχω καινούργια λάστιχα τώρα και δεν θέλω να τα γαμίσω. Γαμημένε! Ηλίθιος. Down. Ραντάρ τα λένε καλά. Καιρός πολύ ωραίο σήμερα, Κυριακή μέρα. Φρέντος πρέσο-μέτριο, αχτύπητο. Έτσι. Με καεξέ. Με καεξέ απόλυση, το λεγόμενο. Τίποτα. Μείον 5 ώρες έχει. Μείον 5. Όπως το βλέπετε. Εδώ πέρα. Haters gonna hate. Πάμε να συνεχίσουμε λίγο τώρα αυτή τη βόλτα. Μας γάμισε. Με τοπική θα γίνει. Πάμε να ράξουμε στην κορυφή ρε μαλάκα, εκεί που μας αξίζει ρε μαλάκα. Στην κορυφή ναι. Απ' την άλλη πάσε φίλε. Ωραία, πήγαινε με στην κορυφή. Το δρόμο της κορυφής, το μηχανάκι που πάει. Τούμπες τρως. Οι γρήγοροι έτσι είναι, πέφτουν. Αυτοί που δεν προσπαθούν καν, έτσι μένουν τα μηχανάκια. Σε γαμίσω. Γαμιέται και στον αέρα σήμερα τα μαλάκα. Να είμαστε. Πονάει πολύ Έτσι κάνουν αυτά. Σίγουρα. Ναι ρε. Πολύτε μαγκές. Ποιος ενδιαφέρεται. Αχ, κακοί είμαστε.
Γιάννης αναμνήσεις. Κάτσε, κάτσε. Αράξαμε λίγο εδώ πάνω στην κορυφή, κάναμε ένα τσιγάρο. Ήρθε εδώ και ο κύριος, τα πάμε λιγάκι. Εν τω μεταξύ, για όσους λένε ότι δεν κρατάει μπαταρία, βλέπετε τώρα έχουμε κάνει πόση βολτούλα. Βέβαια εντάξει, δεν το πηγαίνουμε και το μηχανάκι. Χαλαρά βγάζει πολύ μαγκές άμα το πηγαίνουμε τώρα σε πίστα. Και τον πάτο του θέλει και γεννήτρια σε ορισμένες, άμα είναι και δύσκολο ειδικά κάτω το χώμα. Αλλά άμα το δουλεύετε χαλαρά δεν βγάζει πολύ, δεν χρειάζεται τίποτα. Μάγες! Αυτό ήτανε. Άμα σας άρεσε, like, subscribe. Like και subscribe. Άντε, γεια. Εδώ έχουμε ποζά. Έχουμε ποζά εδώ.